Κεφάλαιο 5. Η τεράστια αίθουσα με την κεκλειμένη δίρυχτη στέγη είχε μήκος όσο ένα γήπεδο ποδοσφαίρου και ήταν τόσο ψηλή ώστε στο κέντρο της να χωράει άνετα ένα διόροφο λεωφορείο. Μύριζε περιτώματα, μπαγιάτικο σανό και υγρή στάχτη, και παρότι η τσίγκινη σκεπή και οι λεπτές γυψοσανίδες δεν μόνοναν επαρκώς τον χώρο, στο εσωτερικό του επικρατούσε μια δυσάρεστη κουφόβραση και ας ήταν νωρίς το πρωί. Ωστόσο ο ιδρώτας που έσταζε από το σβέρκο της Νέλε ήταν ο κρύος ιδρώτας του φόβου. «Πού βρισκόμαστε?» ρώτησε τον ταξιτζή που της είχε δέσει σφιχτά τα χέρια και τα πόδια με δεματικά καλωδίων. «Πάνω σε ένα φορείο». Ο άντρας με τα μακριά μαλλιά και τα στρογγυλά μεταλλικά γυαλιά δεν της απάντησε. Δεν είχε πει λέξη από τη στιγμή που εκμεταλλεύτηκε το πρώτο κύμα του πόνου για να βγάλει την ανήμπορη κοπέλα από το ταξί. Και τώρα, αφού την είχε δέσει πάνω σε ένα ξεχαρβαλωμένο φορείο, την έσερνε μέσα σε αυτήν την άδεια φρικιαστική αίθουσα βασανιστήριων. Η Νέλε είχε νιώσει ψευδοοδύνες γύρω στην 30η εβδομάδα της κύησης, αλλά ό,τι κι αν ήταν αυτό για το οποίο ετοιμαζόταν το σώμα της τότε, δεν την είχε προετοιμάσει ούτε κατά διάνοια για τους αφόρητους πόνους που την κατέκλυσαν ξαφνικά στο πίσω κάθισμα του ταξί. Ήταν λες και μια γροθιά βουτυγμένη σε οξύ προσπαθούσε να τραβήξει τη μήτρα έξω από το σώμα της, χωρίς όμως να έχει αποφασίσει προς ποια ακριβώς κατεύθυνση. Οι πόνοι τη χτυπούσαν τόσο στον κόλπο όσο και στην πλάτη της. «Πού βρισκόμαστε? Πού βρισκόμαστε?» του φώναξε. Η φωνή της αντίχησε μέσα στην άδεια αίθουσα. Δεν υπήρχαν παράθυρα. Το φως προερχόταν από βιομηχανικούς λαμπτήρες που κρέμονταν σε ακανόνιστες αποστάσεις από ένα δοκάρι στο ταβάνι, σε ένα παλιό εκτροφείο αγελάδων. Η Νέλε, που δεν περίμενε ότι θα έπαιρνε απάντηση, σηκώσε το κεφάλι της, καθώς ο ταξιτζής τραβούσε το φορείο της πάνω στο ανώμαλο δάπεδο του διαδρόμου. Περνούσαν μπροστά πολυγισμένες μεταλλικές ράβδους και σκουριασμένους σωλήνες που σχημάτιζαν κάτι σαν φράχτη δεξιά και αριστερά τους. Η Νέλη θυμήθηκε την πινακίδα που είχε δει στην είσοδο, προσβουστάσια. Πράγματι, ο χώρος έζεχνε σαν κτηνοτροφική μονάδα, αν και κρίνοντας από τη βρωμιά και τη συνολική εγκατάλειψη, πρέπει να είχε παροπλιστεί από καιρό. Υπήρχαν διαμερίσματα για τα ζώα, αλλά σε αντίθεση με τους στάβλους όπου φιλοξενούνται άλογα, δεν ήταν φτιαγμένα από ξύλο ή πέτρα, παρά έμοιαζαν με κλωβούς σχηματισμένους από χοντρά σίδερα που άφηναν το φως και τον αέρα να περνάει. Ο κάθε κλωβός ήταν μικρότερος από μια θέση στάθμευσης. «Είμαι φυλακισμένη», ήταν το πρώτο που σκέφτηκε. Ένιωθε σαν αν την έσπροχναν στο διάδρομο μιας φυλακής, μπροστά από τα κελιά όπου τα ζώα αναγκάζονταν παλιότερα να περάσουν αλυσοδεμένα τη δύστιχη ζωή τους. «Και τώρα ένα από αυτά τα κελιά προορίζεται για μένα. Φτάνουμε», είπε ο απαγωγέας της, που σίγουρα δεν ήταν ούτε ταξιτζής ούτε φοιτητής, αλλά τρελάρας. Πού ακριβώς έφταναν μέσα σε αυτή τη φρικιαστική αίθουσα? Όλα έγιναν ακόμα πιο τρομακτικά όταν ο τρελός άρχισε να μιλάει στον εαυτό του, παραμιλώντας ψιθυριστά, λες κι ήθελε να πάρει κουράγιο. «Ευτυχώς δεν θα χρειαστεί ένεση. Θα τα κατάφερνα, δεν υπάρχει αμφιβολία, άλλωστε εξασκήθηκα αρκετά, αλλά έτσι είναι καλύτερα. Ναι, έτσι είναι πολύ καλύτερα». «Τι μουρμουράτε εκεί πέρα?» του φώναξε η Νέλε. «Αυτή τη στιγμή μπορεί να έχετε διαφορετική άποψη, αλλά καλό είναι που έχουν ήδη ξεκινήσει οι οδύνες. Αλλιώς θα έπρεπε να σας κάνω μια ένεση με οκιτοκίνη για να σας προξενήσω τεχνητούς πόνους». Ένα φως άναψε από πάνω τους και η Νέλε σήκωσε το κεφάλι της να κοιτάξει, αλλά το μυαλό της αρνιόταν απεγνωσμένα να συλλάβει το πλήρες μέγεθος της φρίκης. Ο κλωβός δίπλα της διέφερε τρομακτικά από τα υπόλοιπα διαμερίσματα. Στην άκρη του έστεκε ένα τρίποδο και πάνω του ήταν στερεωμένη μια επαγγελματική βιντεοκάμερα. Και πάνω στο πρόχειρα σκουπισμένο τσιμεντένιο δάπεδο υπήρχε μια βαριά μεταλλική αλυσίδα, η οποία κατέληγε σε ένα μεγάλο άδειο πλαστικό κυβότιο με σειρμάτινο πορτάκι που θύμιζε καλάθι μεταφοράς μικρών ζώων. «Όχι», ούρλιαξε η Νέλε τραβώντας με μανία τα δεσμά της. «Όχι!» Το πιο μακάβριο στοιχείο του σκηνικού δεν ήταν το γεγονός ότι τα σίδερα του κλωβού είχαν καμφθεί κατά τέτοιο τρόπο, ώστε ο τρελός να μπορεί να χώσει από κάτω το κεφάλι της, σαν να ήταν αγελάδα έτοιμη για σφαγή. Ούτε η αλυσίδα είχε τοποθετηθεί εκεί για να τη δέσει σαν ανήμπορο ζώο στη μεταλλική κατασκευή, καταδικάζοντάς τη σε απόλυτη εκκινησία. Η Νέλε ούρλιαξε μόλις είδε τις επιγραφές. Σε μια ξύλινη δοκό που βρισκόταν ακριβώς πάνω από τον κλωβό, στο χώρο που προφανώς προοριζόταν για την ίδια και το φορείο της, έγραφε «Νέλε,
Και πάνω από το πλαστικό κουτί έγραφε «Το μωρό της Νέλε. Τι σκοπεύεις να κάνεις με μας?» Από τον φόβο η φωνή της είχε χάσει το ηχοχρωμά της. Ακουγόταν σαν να μιλάει ένα ρομπότ. Τότε, προς μεγάλη της έκπληξη, ο απαγωγέας της ζήτησε συγγνώμη. «Λυπάμαι πολύ», της είπε, καθώς άνοιγε την είσοδο του κλοβού. Ύστερα προχώρησε προς το πίσω μέρος του φορείου. «Λυπάμαι πολύ, αλλά δεν γίνεται αλλιώς». Έσπρωξε το φορείο μέσα στον κλοβό που έζεχνε κοπριά. Κι αν η Νέλε δεν έβλεπε τα δάκρυα με τα ίδια της τα μάτια, θα άρχιζε να αμφιβάλλει για τα λογικά της. Διότι το άκουγε πεντακάθαρα στη σπασμένη τρεμουλιαστή φωνή του, παρά τον τρόμο της, παρά την απελπισία της που για κάποιο λόγο φαινόταν να συμμερίζεται και ο απαγωγέας της, ο οποίος έκλαιγε με λυγμούς